σε ένα δόντι αλλά καιρό σαν τη μαλάμο. Το κλέψες από μια γιαγιά που ακούγε μήτρο πάνω. Όπου παίζει τσάμπα πάντα πρώτη μούρη. Τραβάς τη μαλακία πάνω σε ένα πατσαβούρι. Πάλι τα σεντόνια σου βρωμάνε εκεί σαν μόλια. Κλέβεις τα μαρούλια μέσα από τα περβόλια. Στο σπάξιμο ερχόμαστε και το δίνω με το 10. Μπήκε στα μπιλιάρδα και τους έκλεψες στη στέκα. Τρως τον τανονίτο σου και πέφτεις για ρανάκια. Βουτάς από το σούπερ μάρκετ 2 παριζάκια. Ήταν η φαντής και σε πήγε αίμα. Δεν θα τη γλιτώσει ο ντελίβερα στη φέρμα. Έφαγα το δίπιτό σου και δεν πήρες πρέφα. Κλέβω το παστίτσιο απ' την εκπομπή της Βέφα. Είσαι γιο και γυφταριό, όλοι σε βρίζουν στο χωριό. Τους έκλεψες στη χέστρα, τώρα χέζουν σε γιογιό. Τζι είναι το κρου που ρουφάμε και τζιβάνα. Πάντα χωρίς λεφτά και ποτέ χωρίς χαρμάνα. Αν κάτι είναι τζάμπα θα το πάρουμε ευθύς. Και αν κάτι σου λείπει θα το έχουμε εμείς. Πάλι τα πασού ρίξαμε χθες στον ταλαβέρι. Μα εσύ αναρωτιέσαι αν είναι πρώτο χέρι. Κλέβουμε τα πάντα με ένα στυλ που διαφέρει. Κι απ' τις αρχές διαφεύγουμε όπως το γεντέρι. Πολλές οι φράσεις βάζουμε αντίς και επιδείς. Λιγότερο κλέφτης από μας είναι ο βουλευτής. Αν μας γύρναγες ανάποδα θα έβρισκες πολλά. Στάνταρ πολυστάφ όπως και λεφτά. Πάντα στις φέρνες κάνουμε εμείς τη διαφορά. Όλα σου τα κλέβουμε στα μπαμ και χαλαρά. Το τζι είναι θρησκεία, δεν μας νοιάζει τι μας λες. Θα είμαστε στο κλέψιμο πάντα πρωταθλητές. Όσοι δεν το ζουνε, δεν μας νιώθουν καν. Είμαστε πιο τσίψι κι απ' τον Μπραπίτ στο σνάτς. Ο καλύτερος μας φίλος ο Περιτεράς. Δώσε το φαΐ, κάτσε και μη μιλάς. Βγάλε και ένα μπάφο να πιω για να γίνω τον καβατζό μπουστά. Έχουμε για ύμνο, όπου αντίς και τσίψι. Ό,τι κλέψει πάει, έτσι η ζωή στα χάνια κυλάει. Αν θέλεις παγωτό, λίγο μετά που πιείς. 2 βήματα πιο κάτω είναι ο παγωτατζίps. Βάζω την ιδέα και ψήνω όλους τους τζις. Και λύνονται στον δρόμο οι κυνήγοι τροφής. Είμαστε εμείς, βραδινή επιδρομή. Σε αυτή την κοινωνία αν δεν κλέψεις θα χαθείς. Αντί είσαι επιδείς, τζίψ ρε σεις. Δεν μπορείς με μας να τζιψαριστείς. Γύφτη είναι πολύ, μα το Γιαννάκι μόνο ένα. Πήγε στο Μαρινόπουλο προχθές για μία φέρμα. Πήγε για να πάρει μία σοκολάτα λάκτα. Ματσί όπως έφευγε, γέμισε μια τσάντα. Τσάμπα θέλει να τη βγάζει πάντα, το αρχίδι βάζει τα πατατάκια στο κολοτριπίδι. Πήγαμε να γίνουμε προχθές από το μάκι. Μετά τάπα και μας έφερε ένα ταλιράκι. Το πήραμε, το σπάσαμε, το στρίψαμε, το σκάσαμε. Και μετά από λίγο όλοι μας την κλάσαμε. Ο Λιάκος για ποδήλατο τραγούδα στο κρεβάτι. Και ο Γίδος άλλη μια φορά το Περιτεράκι. Πήγε, ήπιε, έφαγε, έφυγε και στην Περιτερού δεκάρα δεν έδωσε. Έφερε μια τσάντα, την άνοιξε ευτής και πέσαμε πάνω της όλοι εμείς οι τζιπς.